Σκανδιναβών για την Κρήτη. Στο ρεπορτάζ όμως που θα παρακολουθήσετε θα εκπλαγείτε από την αγάπη που τρέφουν για την Κρήτη Φιλανδοί, οι οποίοι συμμετέχουν σε πρόγραμμα που περιλαμβάνει διαμονή στα Χανιά για την εκμάθηση ελληνικών παραδοσιακών χωρών. Ο Φιλανδός δάσκαλος του χορού, μάλιστα Γιάκο Καρά, δεν μιλούσε μόνο ελληνικά, αλλά και την κρητική διάλεκτο. Φιλανδοί στην καταγωγή, Έλληνες όμως στην ψυχή. Οι Φιλανδοί, οι οποίοι συμμετείχαν σε πρόγραμμα που περιελάμβανε διαμονή στα Χανιά για την εκμάθηση ελληνικών παραδοσιακών χωρών, έμαθαν μεταξύ άλλων τέτοιο συρτό που βάζει τα γυαλιά ακόμα και σε ντόπιους. Τους βρήκαμε στο ξενοδοχείο Δαναός στη Νέα Χώρα, όπου διαμένουν αυτές τις μέρες. Την πρώτη έκπληξη, που δηλαδή ήρθαν στα Χανιά να μάθουν ελληνικούς χορούς, διαδέχτηκε η δεύτερη έκπληξη, το ότι κάποιοι από αυτούς μιλούσαν την ελληνική γλώσσα. Σήμερα στο ξενοδοχείο λοιπόν χορεύουμε ελληνικούς παραδοσιακούς χορούς και χώρος αυτός που χορεύουμε τώρα είναι χανιώτικος σύρτος. Τους αγαπάω. Είναι η ζωή μου, η άλλη ζωή μου είναι τους ελληνικούς χορούς. Τώρα έχω μάθει 20 χρόνια. Όταν πρώτη φορά άρχισα ήταν 82 και μετά. Πώς γνωρίζετε τόσο καλά ελληνικά? Πώς τα ξέρετε? Στο πανεπιστήμιο στην Φιλανδία είχαμε μια φορά και έχουμε Έλληνες που κάνουν μας μαθήματα στην πόλη μου. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας χορός ελληνικός? Πώς να πω, τα νησιώτικα, όλα τα νησιώτικα μου αρέσουν. Είναι χαρούμενα, Ναι, είναι η Κρήτη, της Κρήτης, της Δωδεκανέσια, του Κύκλα. Αυτά είναι πιο κοντά την καρδιά μου. Εγώ είμαι θεολόγος και παπάς. Διαβάζα αρχαία ελληνικά στο πανεπιστημίο και μετά και τα νέα ελληνικά. Το κάνω εδώ και πολλά χρόνια αυτό. Πιστεύω ότι αυτή είναι η καλύτερη ευκαιρία να χορέψεις, γιατί εκπαιδευόμαστε την ημέρα και το βράδυ βγαίνουμε έξω και χορεύουμε κανονικά. Είναι φοβερά. Όλοι οι χοροί είναι πολύ ωραίοι, αλλά η αγαπημένη μου είναι... Sirtos with all the variations, Kalamatianos, Tendosalis and Chaniotikos of course. Και αν αναρωτιέστε για ποιο λόγο να ξεσηκωθεί ένας Φιλανδός από τον τόπο του για να έρθει στην Κρήτη να μάθει ελληνικούς χορούς, η απάντηση που θα ακούσετε λύνει κάθε απορία. Είμαστε τρελοί, σημαίνει κουζουλοί από τη Φιλανδία. Αγαπούμε την χώρα σας, την Ελλάδα πάρα πολύ, και σημαίνει νιώθουμε τον μέσα στις καρδουλές μας. Προκαλεί έκπληξη αλλά και μια γλυκιά αίσθηση να διαπιστώνει κανείς ότι υπάρχουν άνθρωποι από άλλα κράτη της Ευρώπης που αγαπούν τη χώρα μας καλύτερα και από Έλληνα. Αυτό όμως που μας άφησε άφωνους ήταν ότι ο δάσκαλος χορού και ιερέας στο επάγγελμα Γιάκο Καρά, εκτός από τα ελληνικά, μπορεί να συνεννοηθεί κάλλιστα και με έναν ντόπιο, αφού παίζει στα δάχτυλα των χεριών του την κρητική διάλεκτο. Έχουμε φιλελληνικός συνδεσμός και έχει μια εφημερίδα. Και τότε έχω γράψει... Πώς μιλούν οι κριτικοί? Ναι, πώς μιλούν οι κριτικοί. Δηλαδή, μωρέ, κουζουλέ. Μωρέ, κουζουλέ. Στην αρχή έχει ιστορία πώς πάει, εδώ είναι πώς μιλούν. Να δούμε και 3 λέξεις. Γλάκο, γκρίκο, ραέτη, κουζουλός, ίντα, κοπέρι, μίτσος, ξαστεριά, βιόλα, γιασέμι, καντιφές, δούνιας, όξο, επάε, του αορίου. Όλα αυτά στα φιλανδικά και τελικά πώς πάει στη δημοτική γλώσσα. Η Κρήτη ζει μέσα στην καρδούλα μου. Έχω 2 αγοράκια και μια κόρη. Η κόρη μου λένε Κρήτη. Γι' αυτό και εμείς δεν έχουμε παρά να τους χαιρετήσουμε με μια μαντινάδα που ζητήσαμε από τον πλέον αρμόδιο Νίκο Ζωηδάκη να γράψει για αυτή την περίπτωση. Στις Φιλανδούς να δώσετε τα χαιρετίσματά μας, να μας θυμάστε και ξανά να έρθετε στα Χανιά μας.